άλλους. Και το πιάσε αυτός και αυτό βίζει ο δικαστής. Όχι ρε μόνο αυτό, τον έπιασε με το τραβέλι ρε, να γαμιέται. Μες στο κάμαρα. Τα έλεγε ο φίλος, ο Τζάγκουαρ τα έλεγε, δεν τα λέω εγώ. Έχουμε ηχητικά που τα... Ναι, ο Τζάγκουαρ ήξερε. Έλεγε αλήθειες. Τα έχω καταγεγραμμένα αυτά, που έβγαινε ο Τζάγκουαρ και έλεγε ότι το δικαστή, η πρώην γυναίκα του τον έπιασε με ένα τραβεστή αγκαλιά. Δεν τα λέγαμε εμείς, ο Τζάγκουαρ τα έλεγε. Άρα ο Τζάγκουαρ για να είναι σπίτι το είχε πιο μεγάλο από το δικαστή. Πάει να πει. Εννοείται ρε αδερφέ, κάτσε συγγνώμη, άμα είσαι άντρας και θες να βγεις γυμνός, τι θα δείξεις, τον κόλο σου ή τον μπούτσο σου? Τον μπούτσο, αυτό. Αυτός έδειχνε τον κόλο του, άρα ντρέπεται για την μπούτσα του. Άρα ντρέπεται για την μπούτσα του και τον τρώει κιόλας, εννοείται τον τρώει. Επειδή εσύ το έχεις μικρό, δεν σου φταίμε εμείς. Τράβα να πάρεις κάποια εκεί να το μεγαλώσεις. Ωραίο αυτό. Μ' άρεσε. Εγώ γαμιέμαι με την πουτάνα τη δικιά σου τη μάνα. Ωραίο αυτό. Ζαχαρούλα λέει. Επειδή σας γαμάμε από το πρωί, ήρθε το πρωί εδώ. Όλα με μηδέν, ούτε τίποτα. Ο δικαστής ήρθε εδώ με το αμάξι του και λέει Αλβανέ, βγες έξω να σε γαμίσω, ότι έχεις και δεν έχεις. Ναι, το είδα, ήταν στο live. Ναι, το είδα, μόλις το είδα, βγαίνω έξω να το πιάσω, να το προλάβω, το δίνει γαζί, το αμάξι και φεύγει. Γίνεται καπνούρα. Τόσο μάγκας είναι. Θα σου δείξω τώρα που ακριβώς ήταν. Άφησε λάστιχα κάτω. Ναι, όχι. Κοίτα. Εδώ βγαίνω εγώ και αυτός ήταν εκεί, που είναι το αμάξι. Εκεί ήταν. Γιατί δεν σου χτύπησε το κουδούνι, φοβάται? Έφυγε σαν πουτάνα, να ξέρεις, έφυγε σαν πουτάνα. Το τραβήξαμε το βίντεο. Το τραβήξαμε, ναι. Θα το βάλω προσεχώς, Αμαλιάδα, μην αγχώνεσαι. Αμαλιάδα όμως από εκεί πας και κολογλύφεσαι. Παρόλο που Αλβανός αρέσει να σε βρίζουνε και να λένε για τους Αλβανούς.